Κάποτε, ένας μεγάλος μουσικός που τον έλεγαν Καρλ Όρφ είχε μια καταπληκτική ιδέα να γνωρίσει στα παιδιά τη μουσική που εκείνος αγάπησε πολύ. Πώς θα μπορούσαν όμως να αγαπήσουν τα παιδιά τη μουσική αν δεν έπαιζαν με αυτή? Έδωσε έτσι στα παιδιά τυμπανάκια και μαράκες, ντέφια, σύστρα, κουδουνάκια και άλλα όμορφα κρουστά που ήταν εύκολα για αυτά. Έβαλε κίνηση και χορό και τα παιδάκια ξετρελάθηκαν με όλο αυτό, αφού έγινε το παιχνίδι πιο δημιουργικό. Τους είπε πως ακόμα και η φωνή είναι ένα όργανο μουσικό και τα παιδάκια ενθουσιάστηκαν με το νέο αυτό, πως δηλαδή ακόμα και η φωνή μπορούσε να παίξει μουσική. Μα υπήρχαν και άλλα μεγαλύτερα παιδιά, που όλα τούτα ήταν τόσο παιδικά που έμοιαζαν μορουδιακά. Τι να έκανε άραγε με αυτά? Σκέφτηκε τότε να τους δώσει δυσκολότερα κρουστά, όπως το ξυλόφωνο, το μεταλλόφωνο, όργανα που θέλαν μαεστρία και μικρή δεξιοτεχνία και ένα όμορφο πνευστό, φλογέρα το λένε και είναι γνωστό, όργανο από καιρό. Τα παιδιά ενθουσιάστηκαν με όλα αυτά, τόσο που παίζανε καθημερινά. Και αλήθεια σας το λέω, μέχρι στις μέρες μας όλα αυτά είναι γνωστά, γιατί αγαπήθηκαν πραγματικά από όλου του κόσμου τα παιδιά.